Κύριος Ευσταθιάδης από το Βήμα. Κύριε Πρόεδρε, εγώ σε ένα άλλο χώρο πάλι με την οικονομία σχετικό. Μιλάμε για πράσινη οικονομία, μιλούμε για κλιματική αλλαγή κτλ. Αλλά εξ όσων γνωρίζω σαν δημοσιογράφος, ο ελληνικός λαός δεν έχει καταλάβει τίποτε άλλο, πιστεύοντας ότι πράσινη οικονομία περίπου σημαίνει να φυτέψω μερικά δέντρα, να κάνω τις ταράτσες μου με γλάστρες και άλλα τινά. Δηλαδή, η πληροφορία την οποία έχω σαν επαγγελματίας δημοσιογράφος είναι ότι δεν έχει φτάσει κανένα μήνυμα στην πελατεία, στον κόσμο. Ζητώ λοιπόν τώρα από εσάς, αν μπορείτε, μόνο ότι πιστεύω ότι την άλλη εβδομάδα στην Κοπενχάγη θα είστε λεπτομερείς, πιστεύω να μας δώσετε μια γενική εικόνα. Τι είναι αυτή η κλιματική αλλαγή και τι θα κοστίσει στην Ελλάδα. Διότι αν κρίνω ότι στην Αμερική θα κοστίσει το χρόνο 10 δισεκατομμύρια, στη Γαλλία 3 δισεκατομμύρια, πιστεύω ότι όχι δισεκατομμύρια, αλλά κάποια λεφτά θα είναι. Αυτό είναι το ερώτημά μου. Πετρέλαιο δεν έχουμε, ή τουλάχιστον μέχρι τώρα δεν έχουμε βρει παρά ελάχιστα. Όμως έχουμε άλλες ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Έτσι θα μπορέσουμε να λυτρώσουμε τη χώρα μας από πρακτικές και αντιλήψεις που μας έχουν πάει πολύ πίσω. Κυρία Αδάμ από την Ελευθεροτυπία. Κύριε Πρόεδρε, εκτιμάτε ότι αυτοί οι άξονες πολιτικής που θα αρχίσουν να φαίνονται από το 2010 και μετά θα μπορέσουν να βοηθήσουν στην άμεση αναβάθμιση της δανειοληπτικής ικανότητας της χώρας μας από τους ξένους οίκους? Και το δεύτερο, θεωρείτε ότι η χώρα έχει αποφύγει ή δεν βρίσκεται ή έχει αποφύγει πλήρως τον κίνδυνο του έκτακτου δανεισμού? Και αν ένα τέτοιο ενδεχόμενο υπάρχει, αφήνεται ανοιχτή την πιθανότητα του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου? Εμείς διαμορφώνουμε αποφασιστική πολιτική για να ακολουθήσουμε μια δύσκολη